Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω για ευκαιρίες χρηματοδότησης και πρόσβαση στη χρηματοδότηση που μπορεί να έχουν οι επιχειρήσεις σας. Λοιπόν, το γραφείο μας βρίσκεται στο Βόλο αρκετά χρόνια. Έχουμε και γραφείο και στο Ηράκλειο πλέον στην Κρήτη, αλλά δραστηριοποιούμαστε σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε 26 άτομο προσωπικό και έχουμε γενικά εμπειρία σε πάρα πολλά έργα και σε υποβολή και σε διαχείριση. Τώρα, στο κομμάτι της μεταποίησης, λίγο πιο συγκεκριμένα, δυστυχώς σε αυτή την περίοδο δεν υπάρχουν διαθέσιμα προγράμματα επιδοτούμενα. Απλά θα μιλήσω για αναμενόμενα ή για κάποια πράγματα που ήδη ξέρω. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ένα βασικό εργαλείο για τις μεταποιητικές επιχειρήσεις είναι ο αναπτυξιακός νόμος. Ο νέος νόμος του 4887 έχει ήδη προκηρύξει 2 κύκλους στη μεταποίηση και πιθανόν μέσα στη χρονιά να βγει και ο τρίτος κύκλος. Απευθύνεται σε όλους τους κλάδους της μεταποίησης και περιλαμβάνει και την εφοδιαστική αλυσίδα. Απευθύνεται σε όλες τις νομικές μορφές επιχειρήσεων πλην των ατομικών. Δυστυχώς οι ατομικές επιχειρήσεις πλέον είναι εκτός και περιλαμβάνει 4 βασικές κατηγορίες επενδυτικών σχεδίων: ίδρυση νέας επιχείρησης, νέας εγκατάστασης, εξυγχρονισμό υφιστάμενης μονάδας, επέκταση δραστηριότητας και διαφοροποίηση σε νέο προϊόν. Δίνει 3 είδη ενισχύσεων βασικά. Είναι η επιχορήγηση, που σας δίνει ένα ποσοστό επιδότησης στα χρήματα που ξοδεύετε. Είναι η φορολογική απαλλαγή, που είναι η μη πληρωμή φόρου εισοδήματος, και είναι και η επιδότηση του leasing, η επιδότηση χρηματοδοτικής μίσθωσης. Απευθύνεται σε όλες τις δραστηριότητες και σε όλους τους κλάδους των επιχειρήσεων. Έχει και την επιδότηση του κόστους απασχόλειας, που εμείς δεν το έχουμε δει ποτέ να εφαρμόζεται. Τώρα, να μην πω πολλά, γιατί ο δάσκαλος ήταν αλαλίστατος. Ενισχύει σχεδόν το σύνολο των δαπανών που μπορεί να θέλει μια επιχείρηση. Από επεμβάσεις σε κτηριακές υποδομές, περιβάλλον, χώρο, μηχανήματα, παραγωγικό εξοπλισμό, βοηθητικό εξοπλισμό. Γενικά για το σύνολο των δαπανών που θέλει μια επιχείρηση να εντάξει στα πλαίσια της οργάνωσης, του εξυγχρονισμού, της επέκτασης. Ξεκινάει με έναν ελάχιστο προϋπολογισμό 100.000 ευρώ για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που είναι οι περισσότερες, και φτάνει στο 1 εκατομμύριο για τις μεγάλες επιχειρήσεις. Έχει ένα ανώτατο όριο ενίσχυσης στα 3 εκατομμύρια ευρώ ένα επενδυτικό σχέδιο. Λοιπόν, το ποσοστό επιδότησης για τη δικιά μας περιοχή είναι 56% για τις επιχειρήσεις τις μικρομεσαίες, τις μικρές και τις πολύ μικρές, 70% είναι η επιδότηση του leasing και η φορολογική απαλλαγή, και επίσης έχουμε 70% επιδότηση σε ειδικές περιοχές, όπως είναι η βιομηχανική περιοχή. Όπως είπαμε, δικαιούχοι είναι υφιστάμενες και νέες επιχειρήσεις. Τώρα θα σας πω για κάποια προγράμματα ΕΣΠΑ, που με βάση την εμπειρία του παρελθόντος, τι πιθανόν περιμένουμε να προκηρυχθεί, είτε από κεντρικά προγράμματα του ΕΠΑΝΕΚ, από το Υπουργείο Ανταγωνιστικότητας, είτε και σε περιφερειακό επίπεδο από την Περιφέρεια Θεσσαλίας. Συνήθως έχουμε είτε υφιστάμενες είτε νέες επιχειρήσεις ανάλογα με το πρόγραμμα. Τις περισσότερες φορές υπάρχει διαχωρισμός και κριτήρια που μας επιτρέπουν ή μας απαγορεύουν να υποβάλουμε φάκελο. Γενικά είναι καλό να υπάρχουν στοχευμένα προγράμματα και τα προγράμματα με περιορισμούς, ούτως ώστε αυτοί που συμμετέχουν στις δράσεις να έχουν μια σοβαρή πιθανότητα ένταξης. Το ποσοστό επιδότησης συνήθως είναι από 40-60%. Σπάνια θα δούμε κάτι μεγαλύτερο, και οι προϋπολογισμοί συνήθως από 20 μέχρι 400.000 ευρώ. Επιλέξαμε δαμάνες πάλι είναι το σύνολο, δηλαδή κτηριακές επεμβάσεις, εξοπλισμός παραγωγικός, μεταφορικά μέσα, κλάρκ πυρονοφόρα, εξοικονόμηση ενέργειας, που πλέον μας ενδιαφέρει όλους, λογισμικά, εξοπλισμός πληροφορικής και ενέργειας προβολής. Συνήθως η διάρκεια υλοποίησης είναι 2 με 3 χρόνια. Αυτή τη στιγμή έχουμε 2 ανοιχτές δράσεις, οι οποίες είναι για ίδρυση επιχειρήσεων. Μία για τουριστικά, που μάλλον δεν μας ενδιαφέρει, και μία για μη τουριστικών επιχειρήσεων. Σε αυτή τη δράση μπορούν να συμμετέχουν επιχειρήσεις που δεν έχουν κλείσει 12 μήνες από την έναρξη παραγωγικής τους λειτουργίας, και επιχειρήσεις που θα συσταθούν ακόμα και μετά την έγκριση της αίτησης συμμετοχής. Τρέχουν και 2 προγράμματα σε άλλες περιφέρειες.
Περιμένουμε μέσα στο χρόνο λογικά την τρίτη προκήρυξη του καθεστώτος μεταποίησης και εφοδιαστική αλυσίδα του αναπτυξιακού και περιμένουμε και μία δράση στην επιχειρηματικότητα 360, η οποία πιθανόν να σας αφορά στο κομμάτι της ανακύκλωσης και της ανάκτησης χρησιμοποιούμενων υλικών. Λοιπόν, εδώ είναι τα στοιχεία του γραφείου μας. Είμαστε στην παραλία του Βόλου, ή πιο πολύ έτσι μας ξέρετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και καλή συνέχεια στο έργο σας.